πορεία η Ελένη Μενεγάκη και ο Γιάννης Λάτσιος έφαγαν και πάλι σούσι. Γιατί η Ελένη και ο Γιάννης τρώνε μόνο σούσι? Τι κοινό έχει η Ελένη και ο Γιάννης με τον Καπαμαρού που έτρωγε μόνο μακαρονάδα? Το ρύζι που χρησιμοποιείται για το σούσι είναι νιχάκι ή καρολίνα? Το σούσι τους φέρνει πιο κοντά. Μέσα σε 14 μέρες η Ελένη Μενεγάκη και ο Γιάννης Λάτσιος βρίσκονται στο ίδιο τραπέζι. Βράδυ Παρασκευής και τρώνε μαζί, τι άλλο, σούσι. Τι μυστικές ιδιότητες έχει το σούσι και φέρνει την Ελένη με το Γιάννη πιο κοντά? Δηλαδή, αν έτρωγαν μπριζόλα σούβλα, θα κάθονταν σε ξεχωριστά τραπέζια? Τι τρώνε τα υπόλοιπα βράδια της εβδομάδας η Ελένη με το Γιάννη? Η Ελένη Μενεγάκη ήρθε εδώ στην Κηφισιά και αγόρασε ένα καινούργιο αυτοκίνητο πολύ μικρότερου κυβισμού από εκείνο που οδηγούσε μέχρι σήμερα. Το αγόρασε από μάντρα ή αντιπροσωπεία το νέο της αυτοκίνητο η Ελένη? Έχει ESP, EBD, Anti-Spin και MP3 Player το νέο της αυτοκίνητο? Η Opistance στο νέο της αυτοκίνητο μπαίνει πατητή και πάνω αριστερά ή απλά δεξιά και κάτω? Συγκρίνοντας την εικόνα της Ελένης Μενεγάκη όταν είναι μαζί με την Αντάσα Θεοδωρίδου και όταν είναι μαζί με τον Γιάννη Λάτσιο, η διαφορά είναι αισθητή. Απλό ντύσιμο με την Αντάσα Θεοδωρίδου, εντυπωσιακή με τον Γιάννη Λάτσιο, προσέχοντας και την παραμικρή λεπτομέρεια κυρίως στα μαλλιά της. Μελαγχολικό βλέμμα με την Αντάσα, ευδιάθετη όταν την κρατάει αγκαζέ ο Γιάννης Λάτσιος. Γιατί η Ελένη προσβάλλει την Ατάσα μη φτιάχνοντας το μαλλί της όταν βγαίνουν μαζί? Τι έχει να πει η Ατάσα για αυτήν την αλλαγή συμπεριφοράς της Ελένης? Γιατί δεν την κρατάει αγκαζέ και η Ατάσα, μήπως και της φτιάξει η διάθεση?